μας έλεγε. Μας ρώτησαν αρχικά, πού πάτε, δεν βλέπετε τον κίνδυνο, δεν αντιλαμβάνεστε πως θα αντιμετωπίσετε το πιο δύσκολο αντίπαλο. Εμείς όμως δεν τους ακούσαμε. Ακούσαμε μόνο τη φωνή της συνείδησής μας. Γιατί η δική μας συνείδηση είναι η συνείδηση της τοπικής κοινωνίας. Γιατί είμαστε γέννημα θρέμα του Μαλεβιζιού. Γεννηθήκαμε μέσα από την ανάγκη για αντίσταση απέναντι σε εκείνους που ρήμαξαν τη ζωή μας. Μέσα από την αγωνία της κοινωνίας που προέλειψε από τους καταστροφικούς για την περιοχή σχεδιασμούς των μεγάλων συμφερόντων. Μέσα από τη θέληση της μαλεβιζιώτικης κοινωνίας να αντιμετωπίσει την ανάλγητη φοροπηχτική πολιτική της απερχόμενης δημοτικής αρχής του κυρίου Μαμουλάκη. Έχουμε κερδίσει ήδη, γιατί οι μαλεβιζιώτες βλέπουν σε εμάς το παραγραμματικό εκφραστή της αγωνίας και της θέλησής τους, το πολιτικό υποκείμενο της αυτοδιοίκησης που θέλει, ξέρει και μπορεί να πραγματώσει τα όνειρά τους. Είμαστε ήδη νικητές. Τρέξτε παντού, αξιοποιήστε τις μέρες που απομένουν. Δώστε τη μάχη του Σταυρού με την αξιοπρέπεια που σας διακρίνει και με το σεβασμό απέναντι στους δημότες που σας χαρακτηρίζει. Μεταφέρετε το μήνυμα της ελπίδας παντού. Μετατρέψτε την νίκη σε θρίαμβο. Δεν τους φοβάμαι, δεν τους φοβόμαστε. Πριν από 3,5 χρόνια η μαλεβιζιώτικη κοινωνία είδε ένα έμπειρο στέλεχος της αυτοδιοίκησης να ζητά την ψήφο της με το όνομα ΔΕΗ Δρόμοι. Πίστεψε σε αυτό η τοπική κοινωνία και έδωσε με γενναιότητα την ψήφο της. Σήμερα όμως διαπιστώνει πως γελάστηκε, πως προδόθηκε για μια ακόμα φορά. Αυτό που επιμελώς παρουσιάστηκε ως νέο δεν ήταν νέο, ήταν και είναι παλιό. Αυτό που επιμελώς παρουσιάστηκε ως δρόμος δεν είναι δρόμος, είναι ένα κακοτράχαλο, κακοσυντηρισμένο, κατηφορικό καλντερίμι που οδηγεί με μαθηματική βεβαιότητα μόνο στην καταστροφή. Τα 3,5 τελευταία χρόνια η μαλεβιζιώτικη κοινωνία δεν βίωσε μόνο τις συνέπειες των μνημονιακών πολιτικών, βίωσε και τις συνέπειες της κοινωνικά ανάλγητης φοροπηχτικής πολιτικής του κυρίου Μαμουλάκη. Οι αντικειμενικές αξίες των ακινήτων τετραπλασιάστηκαν. Ένα νοικοκυριό που πλήρωνε 230 ευρώ φόρο πριν τον κύριο Μαμουλάκη πληρώνει σήμερα πάνω από 900. Για το ΤΑΠ ο κύριος Μαμουλάκης αφαιρεί κάθε χρόνο 500.000 ευρώ από τις ίδιες ελαφριές ή άδειες τσέπες των ίδιων των δημοτών του. Οι αυξήσεις στο νερό ξεπέρασαν σε ορισμένα περιπτώσεις το 70%. Οι οικογενειακοί τάφοι ανέβηκαν από τις 2 στις 6.000. Τίποτα δεν παρέμεινε σταθερό, τίποτα δεν μειώθηκε, όλα αυξήθηκαν. Θα τους επιτρέψουμε να συνεχίσουν αυτή την εγκληματική πολιτική. Τα τελευταία 40 χρόνια η περιοχή του σημερινού Δήμου Μαλεβιζίου έγινε η χωματερή του νομού Ηρακλείου. Το εργοστάσιο της ΔΕΗ, οι άλλες οχλούσες εγκαταστάσεις των λινοπεράματα, οχητάτων γαλήνων, οι κεραίες, τη ρογδιά και άλλα διαμορφώνουν ένα ζωφερό τοπίο που ουσιαστικά χαρακτηρίζει την περιοχή, τη δεσμεύει, την υποβαθμίζει, την υποθηκεύει και τη στερεί από εμάς και από τα παιδιά μας. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, τα 3,5 τελευταία χρόνια σχεδιάστηκε να προσθεθούν στο παραπάνω μια ακόμα βιομηχανική περιοχή στο Αστυράκι, ένα τεράστιο φωτοβολταϊκό πάρκο 25.000 τραμμάτων στο Στρούπουλα, ένα ευρυδικό στον Αλμυρό και την Κέρη και τεράστιος αριθμός ανεμογεννητριών στον Ορεινό Όγκο. Σχεδιάστηκε δηλαδή και επιχειρήθηκε η παραπέρα υποβάθμιση της περιοχής. Σχεδιαστής αυτής της υποβάθμισης είναι η ίδια οικονομική και πολιτική ελίτ που λαιλάτισε τη χώρα και το λαό της. Συμμέτοχος αυτού του σχεδιασμού της υποβάθμισης είναι η απερχόμενη δημοτική αρχή και ο ίδιος ο κύριος Μαμουλάκης.
όχι μόνο δεν αντέδρασε, αλλά συνεργάστηκε μαζί τους. Ακόμα και σήμερα συνεχίζει να υποστηρίζει το ευρυδικό πάρκο στον Αρμιλό. Θα τους αφήσουμε! Το Γάζι βίωσε τα τελευταία χρόνια τη μεγαλύτερη επέκταση σε όλη την Κρήτη. Μια επέκταση όμως που έγινε άναρχα. Οι δημότες του Γαζίου πριν 3,5 χρόνια πίστεψαν πως το πρόσωπο του κυρίου Μαμουλάκη βγήκαν τον άνθρωπο εκείνο που λόγω ιδιότητας και εμπειρίας θα αντιμετώπιζε τα προβλήματα αυτής της άναρχης επέκτασης. 3,5 χρόνια αργότερα διαπιστώνουν με λύπη και απογοήτευση την πλήρη απραξία στο μείζον αυτό ζήτημα της πόλης. Σχετικές εργασίες της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής μπήκαν στο συρτάρι. Πράξεις εφαρμογής του Σκοτείου πόλης αγνοήθηκαν. Δεν αποτελούν εξαίρεση οι άλλες περιοχές της παράκτιας ζώνης του Δήμου. Αγία Πελαγία, Λιγαριά, Μαδέ βίωσαν την ίδια πραγματικότητα της απραξίας. Η Αγία Πελαγία στενάζει κάτω από τη σταδιακή συρρίκνωση του βασικού πλούτοπαραγωγικού της πόλης της παραλίας. Και όμως ο κύριος Μαμουλάκης υπόσχεται ως απάντηση το γκρέμισμα των καταστημάτων. Θα του το επιτρέψουμε! Στον ευαίσθητο τομέα της παιδείας, η τοπική κοινωνία αντιμετωπίζει το κλείσιμο σχολικών μονάδων. Οι μαθητές στιβάζονται σε λιώμενες αίθουσες και κοντέινερ και η εκπαιδευτική κοινότητα αγωνίζεται να κρατήσει ό,τι της απέμεινε από την μνημονιακή λάλαπα. Η απερχόμενη δημοτική αρχή τα σύρας της, ανίκανη να ψελίσει έστω και ένα απλό όχι. Μαθητές, γονείς, εκπαιδευτικοί νιώθουν εντελώς μόνοι απέναντι στην προσπάθεια ιδιωτικοποίησης της παιδείας. Θα τους χαριστούμε! Όχι! Στη διάρκεια της θητείας του ο κύριος Μαμουλάκης επιχείρησε να ιδιωτικοποιήσει την καθαριότητα. Η προσπάθειά του ευτυχώς απέτυχε κάτω από την αντίδραση των εργαζομένων και της κοινωνίας. Στην Αγία Πελαγία τα σκουπίδια μεταφέρθηκαν απλά σε ανεξέλεκτη χωματερή λίγο πιο πάνω από την εκκλησία, βρωμίζοντας το μονοπάτι που οδηγεί στην Ταχλάδα. Η καθαριότητα δεν ήταν ποτέ στις προτεραιότητες του. Ήθελε και θέλει να την ξεφορτωθεί. Πώς να εξηγηθεί διαφορετικά η μετατροπή του Δήμου σε ένα απέραντο σκουπιδαριό? Θα του το συγχωρήσουμε? Όχι! Την περίοδο που εξετάζουμε, η κοινωνία στέναζε κάτω από το βάρος των επιλογών των απανωτών μνημονιακών κυβερνήσεων και συνεχίζει να στενάζει. Η απερχόμενη Δημοτική Αρχή ούτε χέφτηκε, ούτε θέλησε, ούτε μπόρεσε να βάλει τις βάσεις στο παραμικρό για την παραγωγική ανασυγκρότηση που έχει ανάγκη ο τόπος, έστω να αγγίξουν κάποιες δουλειές και να επανέλθει έστω και δειλά το χαμόγελο στα πρόσωπα των ανθρώπων. Δεν θέλησε και δεν μπόρεσε να δώσει διέξοδο στους κατοίκους, να στηρίξει τις επιχειρήσεις, να απαντήσει θετικά στους παραγωγούς αγρότες και κτηνοτρόφους, να κατευθύνει τον τουρισμό προς τη στήριξη της τοπικής οικονομίας και προς την ποιοτική αναβάθμιση του τουριστικού προϊόντος. Η κοινωνία στον τομέα αυτό βίωσε το απόλυτο τίποτα από την απερχόμενη Δημοτική Αρχή. Θα την αφήσουμε ανενόχλητη? Όχι! Απέναντι σε όλα αυτά τα αρνητικά, ο κύριος Μαμουλάκης αντιπαραθέτει ένα δίθεν πλούσιο έργο στον τομέα των υποδομών. Μιλά για ένα απέραντο εργοτάξιο. Το πραγματικό απέραντο εργοτάξιο όμως δεν χρειάζεται διαφήμιση ή προβολή. Τα έργα μιλούν από μόνο τους. Τα βλέπει ο κόσμος, τα χρησιμοποιεί, τα χαίρεται. Βλέπετε εσείς τέτοια έργα, τα χρησιμοποιείτε, τα χαίρεστε? Ή μήπως εκνευρίζεστε και παράλληλα γελάτε με τα καμώματα μιας μονταζιέρας? Της μονταζιέρας εκείνης που παρουσιάζει για παράδειγμα την απλή στέγαση του καπί στις γωνιές ως τίτλο, ως έργο, με τίτλο κατασκευή καπί. Τη μονταζιέρα που βαφτίζει την παλιά παιδική χαρά πάλι στις γωνιές που ο ίδιος ήθελε να καταστρέψει σε νέα παιδική χαρά. Θα μπορούσα να μιλώ επί ώρες αναφέροντας ανάλογα παραδείγματα. Δεν μπορώ όμως να μην αναφερθώ στη μονταζιέρα, η οποία μέσα στην αχλή της αλαζονίας της καταφεύγει και σε πρακτικές που προκαλούν τη θυμηδία της κοινωνίας. Δείχνουν όμως ταυτόχρονα
το επίπεδο της σοβαρότητας που χαρακτηρίζει αυτή τη δημοτική αρχή, αλλά και το ύψος του σεβασμού απέναντι στην τοπική κοινωνία. Θα το αγνοήσουμε και αυτό? Ο κύριος Μαμουλάκης αποφεύγει την οποιαδήποτε αναφορά σε θέματα διαχείρισης του Δήμου. Ίσως γιατί θέλει να κρύψει τις αμέτρητες απευθείας αναθέσεις ή γιατί δεν καταλαβαίνει καν πως το νόμιμο δεν είναι πάντα και ηθικό. Θα του χαριστούμε? Τι να κάνουμε, ψηφίζει ο κύριος Μαμουλάκης. Βρεθήκαμε σε περίοδο κρίσης. Όχι κύριε Μαμουλάκη, δεν βρεθήκαμε τυχαία σε περίοδο κρίσης. Δεν το θελήσαμε εμείς. Οι πολιτικοί σας φίλοι το επέλεξαν. Το πολιτικό σύστημα που έθρεψε και εσάς μας οδήγησε στην αμέσια, τη φτώχεια, την ανεργία και τα συσίτια. Όχι για να σώσει εμάς, αλλά για να σωθεί το ίδιο. Είστε κι εσείς ένας από αυτούς. Σας προτρέψαμε να ζητήσετε συγγνώμη από τους βολευδιώτες. Δεν το πράξατε. Δικαίωμά σας φυσικά. Σας ρίξαμε το γάντι όταν σας καλέσαμε σε δημόσιο διάλογο. Δεν το σηκώσατε. Δικαίωμά σας και αυτό. Επιλέξατε τη μονταζιέρα και το μονόλογο. Και αυτό είναι δικαίωμά σας. Δεν είναι όμως δικαίωμά σας να εκμεταλλεύεστε τις ανάγκες των απλών ανθρώπων για να υφαρπάξετε τις ψήφους τους. Δεν είναι δικαίωμά σας να διορίζετε με δίμηνες συμβάσεις λίγο πριν τις εκλογές και να ζητάτε ως αντάλλαγμα από την ψήφο του διορισμένου. Δεν είναι δικαίωμά σας να στέλνετε μπετονιέρες στην αυλή των ανθρώπων στη Ροδιά με αντάλλαγμα με τις ψήφους τους όταν δεν έχετε ρίξει ούτε μια από αυτές στο χωματόδρομο που συνδέει τον λογισμό με τον Παλιόκαστρο. Δεν σέβετε τους συγγενείς και τους φίλους σας όταν εκμεταλλεύεστε τη φυσιολογική συμπάθειά τους για να πάρετε την ψήφη τους, όταν την επαύριο της εκλογής σας θα φροντίσετε να αδειάσετε ακόμα περισσότερο τις άδειες τσέπες τους. Πλανάστε πλάνη ηχτρά όταν υποτιμάτε την νοημοσύνη της κοινωνίας ή όταν προσβάλλετε την αξιοπρέπειά της. Εκπροσωπείτε το παλιό, το άχρηστο, αυτό ακριβώς από το οποίο θέλει να απαλλαγεί η κοινωνία. Πάμε γιατρέ, προχωρούμε ήδη. Ήρθε όμως η ώρα της ίδιας της κοινωνίας. Ήρθε η ώρα της τιμωρίας. Γυρίστε τους την πλάτη. Μαυρίστε τους την Κυριακή. Στείλτε τους στα έδρανα της δημοτικής αντιπολίτευσης. Καλό θα τους κάνετε. Θα τους βοηθήσετε σίγουρα να αποβάλουν τα αρνητικά σύντρομα της αλαζονίας. Φίλοι και φίλες, συνδημότες και συνδημότησες, οι ελεύθεροι δημότες Μαλεβιζίου δεν συγκροτήθηκαν εν ώψη των δημοτικών εκλογών για να υπηρετήσουν τις φιλοδοξίες κάποιου δημάρχου, επιβεβλημένου μάλιστα από κάποια συμφέροντα. Οι ελεύθεροι δημότες Μαλεβιζίου είναι γέννηθμα θέμα της ίδιας της μαλεβιζιώτικης κοινωνίας, προϊόν του αγώνα για να περισσωθεί σε πρώτη φάση ό,τι έχει απομείνει ακόμα όρθιο σε αυτόν τον τόπο, αλλά και για να διαμορφωθούν οι αναγκαίες προϋποθέσεις μια νέας προόδου για όλους, αλλά ιδιαίτερα για τους νέους. Οι ελεύθεροι δημότες Μαλεβιζίου ανδρώθηκαν μέσα από τους αγώνες απέναντι στην προσπάθεια ιδιωτικοποίησης της καθαριότητας, στη χορηγία της γης μας στα μεγάλα ενεργειακά συμφέροντα, στην απαξίωση και την καταστροφή των φυσικών πόρων του αλμυρού, της Κέρης και των ορεινών όντων. Ορίμασαν μέσα από τη διεκδίκηση ενός δημοκρατικού χωροταξικού σχεδιασμού και ενός σχεδίου πολεοδόμησης που απαντά στις σύγχρονες ανάγκες για φτηνή στέγη και τακτοποίηση του αστικού και περιαστικού περιβάλλοντος, από τη διεκδίκηση δύο δίκαιων όρων και ισότιμης αντιμετώπισης στο θέμα της παιδείας, χωρίς κλείσιμο σχολικών μονάδων στην ενδοχώρο του Δήμου, από την ανάληψη πρωτοβουλειών προστασίας του περιβάλλοντος και από την προώθηση στοιχειοθετημένων παρεμβάσεων στον τομέα της παραγωγικής ανασυγκρότησης. Οι ελεύθεροι δημότες Μαλεβιζίου ήρθαν για να μείνουν και θα μείνουν, γιατί είναι οι εκφραστές της αγωνίας και των πόθων της τοπικής κοινωνίας. Είναι οι υπηρέτες
των κοινών συνολικών συμφερόντων της κοινωνίας, των αγροτών, των κτηνοτρόφων, των επαγγελματιών του τουρισμού, των βιοτεχνών, των εμπόρων, των διανομένων και επαναλαμβάνω εμφαντικά των νέων. Προσωπικά είμαι απλός στρατιώτης αυτής της δύσκολης μεν, αλλά υπέρωσης και πανέμορφης κοινής προσπάθειας. Είμαι απλά ένας από εσάς. Πάμε λοιπόν όλοι μαζί, στεκόμαστε όρθιοι, υπερήφανοι και πεντακάθαροι απέναντι στους μαλεβιδιώτες, ζητώντας με θάρρος την ψήφο τους. Πριν απ' όλα, για να αποκαταστήσουμε τις αδικίες της σημερινής δημοτικής αρχής. Να αναπροσαρμόσουμε πρώτον προς τα κάτω τα τιμολόγια του νερού, να ρυθμίσουμε με κοινωνικά κριτήρια τις παλιές οφειλές των δημοτών και να ελέγξουμε όλα τα δίκτυα. Εμείς δεν θα επιτρέψουμε σε αυτού μας την αδικία να χρεώνουμε πανάκριβα μόνο το 30% του αντλούμενου νερού, προκειμένου το υπόλοιπο να σπαταλάται αχρέωτο σε οποιονδήποτε και οπουδήποτε. Να συντάξουμε δεύτερον νέο πίνακα αντικειμενικών αξιών προσαρμοσμένο στο σημερινό επίπεδο της αγοράς, να τον υποβάλουμε στην κυβέρνηση και να τις γίνουμε τσιμπούροι για να πετύχουμε την αναπροσαρμογή τους. Δεν θα διστάσουμε να αντισταθούμε έντονα αν συναντήσουμε την άργηση της κυβέρνησης. Δεν το χρειάζεται αυτά μόνο η κοινωνία. Τα χρειάζεται και ο Δήμος. Γιατί μόνο έτσι θα μπορούν οι δημότες να ανταποκρίνονται στις υποχρεώσεις τους και το χρέος των 3,7 εκατομμυρίων ευρώ των δημοτών προς το Δήμο να αρχίσει να μειώνεται. Στεκόμαστε όρθιοι, υπερήφανοι και πεντακάθαροι απέναντι στους ταλαιπιδιώτες, ζητώντας με θάρρος την ψήφο τους. Τολμούμε να ζητήσουμε και ισχυρή δημοκρατική νομιμοποίηση, ισχυρή πλειοψηφία που θα μας επιτρέψει να πούμε σε όλους πως το Δήμο Μαλεβιζίου δεν εφαρμόζονται κατασχέσεις και πληστηριασμοί για χρέη προς τις τράπεζες, εφόσον δεν έχει προηγηθεί ρύθμιση που περιλαμβάνει στη σάκρια. Αλληλεγγύη για μας δεν είναι μόνο τα συσίτια ή τα κιλά των φαρμάκων που έρχονται από δωρεές. Αλληλεγγύη για μας είναι η υπεράσπιση των δημοτών έναντι της επίθεσης που δέχονται από τις μνημονιακές πολιτικές. Δηλώνουμε από τώρα πως για μας δεν υπάρχει κανένας ενεργειακός σχεδιασμός για την περιοχή μας που δεν περιλαμβάνει την απομάκρυνση της ΔΕΗ και των άλλων ρημογόνων εγκαταστάσεων από τα ημιμερώματα. Δηλώνουμε επίσης πως για μας δεν υπάρχει βιομηχανική στην περιοχή στο Αστυράκι, ούτε κοτσινισμένες περιοχές για βιομηχανικές ΟΠΕ. Ο Δήμος Μαλεβιζίου, αφού συντάξει το δικό του σχέδιο αξιοποίησης των ΟΠΕ, θα το θέσει προσέγγιση στην κυβέρνηση και θα καλέσει τους όποιους επενδυτές να το αξιοποιήσουν. Δεν είμαστε δογματικοί, δεν αποκλείουμε τίποτα σύγχρονο, δεν αγνοούμε νέους γεωπολιτικούς σχεδιασμούς. Δεν απαλωτριώνουμε όμως και το δικαίωμά μας να έχουμε λόγο και μάλιστα τον τελευταίο στα θέματα που σχετίζονται με την ίδια τη ζωή μας και τη ζωή των παιδιών μας. Δεν απαλωτριώνουμε το δικαίωμά μας στη δημοκρατία. Φίλοι και φίλες, συνδημότες και συνδημότησες, εμείς δεν επιδιώκουμε ανάπτυξη μέσω της μεγέθυνσης που παράγει χρεοκοπίες, ανεργία των νέων και μιζέρια όλων. Θα επενδύσουμε στο περιβάλλον, τον πολιτισμό, τα τοπικά προϊόντα και την ιστορία του τόπου μας. Θα προσπαθήσουμε και θα επιτύχουμε να συνδέσουμε επιτέλους τον πρωτογενή τομέα με τον τουρισμό. Βιώσιμη ανάπτυξη για μας είναι εκείνη που καλύπτει τις ανάγκες του παρόντος, χωρίς να θέτει σε κίνδυνο όμως τη δυνατότητα των μελλοντικών γενιών να καλύψουν και αυτές τις δικές τους ανάγκες. Οποιαδήποτε επομένως επέμβαση, δράση ή επένδυση που δημιουργεί μη αναστρέψιμες καταστάσεις είναι μη αποδεκτή από εμάς. Στόχος μας είναι η ανάδειξη των ανταγωνιστικών συγκριτικών πλεονεκτημάτων του Δήμου μας στην παγκόσμια κοινότητα. Η ανάδειξη των ιδιαιτεροτήτων που κάνουν τον τόπο μας αναγνωρίσιμο, ξεχωριστό και επισκέψιμο αποτελεί πρώτη στη μέρημνα και μεγάλο στοίχημα της πολιτικής μας. Διαθέτουμε ήδη δύο πανίσχυρα εργαλεία.
το Δομήνικο Θεοτοκόπουλο και το κρασί Μαλβαζία. Δεν χαρίζουμε σε κανέναν άλλο ούτε το ένα ούτε το άλλο. Πάνω σε αυτά τα δύο βασίζουμε το σήμα του Δήμου μας, που θα είναι ταυτόχρονα σήμα ποιότητας των τοπικών προϊόντων, ενώ ποιοτικό στοιχείο των παραγωγών μας και διαβατήριο των προϊόντων τους προς τις αγορές. Αναβαθμίζουμε και αποκεντρώνουμε τη γεωτεχνική υπηρεσία. Σε συνεργασία με το Δίο Ηρακλείου είμαστε σίγουροι πως δήμαρχος θα είναι ο Ηλίας Νιγερός. Συγκροτούμε γραφείο στις Βρυξέλλες. Ενισχύουμε νέες συλλογικές μορφές των παραγωγών με στόχο την τυποποίηση. Στείλουμε αγορές τοπικών προϊόντων σε τουριστικές μονάδες ή άλλες περιοχές όπου οι παραγωγοί θα τοποθετούν άμεσα τα προϊόντα τους. Μετατρέπουμε την ίδια την παραγωγική διαδικασία σε τουριστικό προϊόν, ενισχύοντας το τουριστικό ρεύμα προς τις αγροτικές περιοχές. Βασικό όχημα αυτής της πορείας είναι η κτηνοτροφία της περιοχής μας, που θα βρει πραγματική διέξοδο αντί των αδιεξόδων του κλάδου, τα οποία παράγουν και στηρούν απαράδεκτες για μας παραβατικές συμπεριφορές. Τηρούμε τη κτηνοτροφική και την αγροτική ζώνη δίχως παρεκκλήσεις. Δημιουργούμε βιωματικά κτηνοτροφικά πάρκα. Προστατεύουμε τη βιοποικιλότητα, τη χλωροπανίδα, τους υγροβιοτόπους, τις περιοχές ιδιαίτερου φυσικού κάλους, τα καταφύγια άγρια ζωής του Μαλεβιζίου. Φροντίζουμε ώστε τα βουνά να γίνουν προσβάσιμα για όλους, με στόχο την ανάδειξη των περιοχών και τη χωρίς διαμεσολάβηση άμεση επαφή των ανθρώπων με τη φύση. Ενεργοποιούμαστε ώστε τα χωριά να μπουν σε ένα πρόγραμμα ολοκληρωμένου δικτύου παραδοσιακών οικισμών και ιδιαίτερων πολιτιστικών και ιστορικών χώρων. Ο μαζικός τουρισμός είναι μια πραγματικότητα στο νησί. Δεν την αγνοούμε, ούτε την παραβλέπουμε. Μεγάλες μονάδες ζουν αποκλειστικά από αυτή τη μορφή και η επίδραση των μεγάλων tour operators είναι καταλυτική. Θα επιχειρήσουμε επομένως μέσα στο άμεσο μέλλον να γίνει προσπάθεια έμεσης στήριξης της τοπικής οικονομίας. Παράλληλα όμως θα επιχειρήσουμε να φέρουμε όλες τις μορφές εναλλακτικού τουρισμού στην περιοχή του Δήμου μας, με τελικό στόχο να γίνει αυτός ο τουρισμός το brand name του Μαλεβιζίου. Όλα τα έργα και οι δράσεις του Δήμου θα υπηρετούν αυτό το στρατηγικό σχεδιασμό. Οι πόροι από διαρθρωτικά, εθνικά, διακρατικά και ευρωπαϊκά προγράμματα θα κατευθύνονται σε έργα και δράσεις με πολλαπλασιατικά και ευρείας εμβέλειας ωφέλη. Η ανάπλαση αυτής εδώ της Λεωφόρου Ελευθερίου Βενιζέλου που είμαστε σήμερα, η ταχύτατη προώθηση των υπαρχόντων πράξεων εφαρμογής του σχεδίου πόλης στο Γάζι, η προώθηση άλλων αναγκαίων εφαρμογών πολεοδόμησης στην πόλη είναι στις πρώτες μας προτεραιότητες. Η Αμμουδάρα τη χάνει ειδικής μέρημνας, ώστε να υπάρχουν σε όλο το μήκος πεζοδρόμια, να υπάρχει ανεμπόδιση και εύκολη πρόσβαση στις παραλίες, με κάθετη και οριζόντια επικοινωνία, με πεζοδρόμια στις παραλίες και ανάπτυξη ποδηλατοδρόμων. Η Αμμουδάρα πρέπει να είναι επισκέψιμη όλο τον χρόνο. Η επιβίωση της Αμμουδάρας και η ποιοτική της αναβάθμιστη συνδέεται άρρηκτα με την ανάδειξη του Αλμυρού και τη μετατροπή του σε περιαστικό πάρκο, τη λειτουργία πολλών χώρων στάθμευσης, τον έλεγχο της συσχορύπασης, την καθαριότητα, το φωτισμό της οσολότητα, την αντιμετώπιση της ανομίας, της υποχορύπασης και τον πολυδιάστατο εξοραρισμό της. Ανάλογης μέρημνας θα τύχει και η Αγία Πελαγία, με τη ριζική αντιμετώπιση του μεγάλου προβλήματος της παραλίας, αλλά και όλων των άλλων ζητημάτων καθημερινότητας. Έτσι θα ξαναδώσουμε ζωή στην ενδοχώρα και στα χωριά του Δήμου μας. Έτσι θα αναβαθμίσουμε τον τουρισμό στις παράκτιες περιοχές. Έτσι θα μετατρέψουμε το Δήμο Μαλεβιζίου σε πρότυπο παράδειγμα καλής, αποτελεσματικής τοπικής αυτοδιοίκησης. Ένα πραγματικό πρότυπο και όχι αυτό το πρότυπο του κυρίου Μαμουλάκη. Το δικό του πρότυπο στην ουσία είναι πρότυπο εξαθλίωσης. Φίλοι και φίλες, συνδημότες και συνδημότισσες, σκοπός κάθε αρχής δεν είναι να παρέχει την ευτυχία, αλλά να διασφαλίσει τις προϋποθέσεις να κατακτούν οι ίδιοι οι πολίτες την ευτυχία τους. Δηλαδή να μην έχουν ανάγκη κανένα μεσίτη για την πρόοδο και τη διασφάλιση του μέλλοντός τους. Γι' αυτό έχουμε ως πρωταρχικό μας στόχο της διασφάλισης
της συμμετοχής των πολιτών στα κέντρα λήψης των αποφάσεων του Δήμου. Η διασφάλιση της ενεργού συμμετοχής, της δημοκρατίας και της διαφάνειας είναι η προϋπόθεση της ανάταξης όλης της κοινωνίας και της οργανωμένης προσπάθειας να βγούμε από το σκοτεινό τούνελ της κρίσης. Τούτο το στίχημα όμως προϋποθέτει πρώτον τη διατύπωση του αιτήματος για κατάργηση του Καλλικράτη και την αντικατάστασή του με νέο νόμο για την αυτοδιοίκηση. Εμείς το διατυπώνουμε από τώρα. Προϋπόθεση δεύτερον είναι να εφαρμόσουμε πρακτικές που ξεκινούν από εκείνες που επιτρέπει ή να απαγορεύει ο Καλλικράτης και φτάνουν μέχρι εκείνες που απαιτούν σύγκρουση με την κεντρική εξουσία. Ελπίζουμε να μην χρειαστεί, αλλά δεν θα διστάσουμε αν συμβεί το αντίθετο. Στα πλαίσια αυτής της βασικής φιλοσοφίας, πρώτον, δεν εφαρμόζουμε τις υπερεξουσίες του Δημάρχου. Ο Δήμαρχος του νέου Δήμου που πρεσβεύουμε εμείς δεν θα είναι μοναπάρτης, αλλά μόνο πρώτος ανάμεσα σε ίσους. Δεύτερον, αναβαθμίζουμε τη δημοκρατική λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου που συνεδριάζει τακτικά ανά 15 μέρες και έκτακτα από την κρυφή αναγκαίο από το Προεδρείο. Τα θέματα του προσδιορίζονται από το Προεδρείο και αφορούν τις πολιτικές του Δήμου για κάθε θέμα και όχι μόνο την τυπική επικύρωση πράξεων της διοίκησης. Θέματα στο Δημοτικό Συμβούλιο μπορούν να θέσουν φορείς της πόλης και των χωριών, αλλά και μεμονωμένοι δημότες που συζητούνται στην πρώτη συνεδρία του οργάνου που γίνεται μετά την υποβολή τους. Σε κάθε συνεδρίαση καλούνται να μετάσχουν φορείς της πόλης και των χωριών που έχουν άποψη και αρμοδιότητα επί του εκάστοτε αντικειμένου. Σύμβουλοι για μας είναι οι θεσμοθετημένοι προς τούτο φορείς της κοινωνίας, επιμελητήρια, ιδρύματα κλπ. Και όχι τα άτομα που συνδέονται μαζί μας πελατειακά. Οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου είναι υποχρεωτικές για τον Δήμαρχο. Εφαρμόζονται από αυτόν και τους αντιδημάρχους και ελέγχεται η εφαρμογή τους από το Δημοτικό Συμβούλιο. Ψηφίζουμε ανάλογο εσωτερικό κανονισμό εσωτερικής λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου. 3. Δίνουμε ουσιαστικές αρμοδιότητες στις δημοτικές και τοπικές κοινότητες, οι οποίες συζητούν δημοκρατικά και σχεδιάζουν το τοπικό πρόγραμμα που τίθεται υπό την έγκριση του Δημοτικού Συμβουλίου. Οι δημοτικές και τοπικές κοινότητες έχουν δικό τους προϋπολογισμό και αναλαμβάνουν το μεγαλύτερο μέρος της εφαρμογής του τοπικού προγράμματος σε συνεργασία και με την υποστήριξη των υπηρεσιών του Δήμου. Έτσι διασφαλίζεται η συμμετοχική διαμόρφωση του πενταετούς επιχειρησιακού προγράμματος, του ετήσιου προϋπολογισμού, του τεχνικού προγράμματος και η συμμετοχική υλοποίησή τους. 4. Καθιερώνουμε θεσμούς και πρακτικές μέσω των οποίων οι πολίτες θα βιώσουν άμεσα τη δημοκρατία, χρησιμοποιώντας κάθε πρόσφορο μέσο για πλήρη ενημέρωση και θεσπίζοντας άμεσους μηχανικούς παρέμβασης των πολιτών στις αποφάσεις που επηρεάζουν τη ζωή τους, δοκιμάζοντας σχήματα όπως η συνέλευση γειτονιάς, οικισμού, τα τοπικά δημοψηφίσματα και άλλα. Βελτιώνουμε ριζικά την αποτελεσματικότητα των υπηρεσιών του Δήμου, το φυσικό και πολιτικό περιβάλλον εντός του οποίου εργάζονται οι υπάλληλοι, σχεδιάζοντας από μηδενική βάση το οργανόγραμμα, διεκδικώντας προσλήψεις εκεί όπου χρειάζονται, κάνοντας πλήρη χρήση της σύγχρονης τεχνολογίας, αξιοποιώντας και αναβαθμίζοντας το κανονιστικό εξοπλισμό του διαφάνειας. 6. Επανεξετάζουμε το θέμα των δημοτικών επιχειρήσεων στη βάση της εξυπηρέτησης ημί της γενικής πολιτικής του Δήμου. 7. Διεκδικούμε όλους τους θεσμοθετημένους πόρους της αυτοδιοίκησης και του Δήμου και αξιοποιούμε σωστά τους πόρους από τα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αρνούμαστε αρμοδιότητες που επιβάλλονται εθνικά χωρίς να συνοδεύονται από τους ανάλογους πόρους. Είμαστε απέναντι σε κάθε μνημονιακή πολιτική που υποβαθμίζει,
προσβάλλει και ακυρώνει το Δήμο ως φορέα αυτοδιοίκησης. Εξορθολογίζουμε τη διαχείριση των δαπανών του Δήμου. Καταργούμε κάθε περιττή δαπάνη και τις απευθείας αναθέσεις. Εφαρμόζουμε σύστημα πλήρους διαφάνειας στα οικονομικά του Δήμου. 8. Φέρνουμε στην πρώτη γραμμή της δημοτικής δραστηριότητας τα ζητήματα αλληλεγγύης. Στηρίζουμε υπάρχουσες δομές και καθιερώνουμε νέους θεσμούς και δομές κοινωνικής αλληλέγγυας οικονομίας. Ποσοστό από τις αμοιβές δημάρχου και αντιδημάρχων κατατίθεται σε ειδικό λογαριασμό για την ενίσχυση των πιο φτωχών λαϊκών παιδιών, των πιο φτωχών λαϊκών οικογενειών. Ξεκινώντας τις πρωτοβουλίες για ριζική και μόνιμη λύση στο θέμα των απορριμμάτων και της καθαριότητας, θέτουμε σε λειτουργία το μοντέλο διαχείρισης με την εφαρμογή του κύκλου διαχωρισμός στην πηγή, ανάκτηση υλικών, ανακύκλωση, κομποστοποίηση, αξιοποίηση, ταφή υπολειμμάτων με άξονες προτεραιότητες στην αποκέντρωση, διατηρώντας το δημόσιο χαρακτήρα της διατήρησης, της διαχείρισης των απορριμμάτων. 10. Ορθώνουμε τείχος απέναντι στις φαραωνικού τύπους επενδύσεις και προωθούμε πρόγραμμα αξιοποίησης των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στη βάση των αναγκών και δυνατοτήτων της τοπικής κοινωνίας. Ζητούμε από τώρα την κατάργηση του υπάρχοντος σχεδιασμού της ΡΑΕ, την ανάκριση όλων των αδειών και δηλώνουμε την πρόθεσή μας να αντισταθούμε στεναρά σε κάθε δράση που αγνοεί ή αντιστρατεύεται τα παραπάνω. Τοποθετούμε τον πολιτισμό και την παραγωγή πολιτιστικού έργου σε κυριαρχική προτεραιότητα του νέου Δήμου. Καθημερινός πολιτισμός είναι το δικαίωμα και η ελευθερία στη δημιουργία, καθώς και η υπεράσπιση της ανθρώπινης αξιοπρέπειας στην εργασία, στην οικογένεια και στην κοινωνία. Μετασχηματίζουμε τον πολιτισμό ως αποκαταναλωτικό πεδίο να γίνει παραγωγική δύναμη. Συνδημότες και συνδημότισσες, αυτή η κοινωνία είναι υπερήφανη. Οι μαλεβιζιώτες έχουν φιλότιμο, σέβονται τις οικογενειακές και τις φιλικές σχέσεις και καλά κάνουν. Γι' αυτό θα στείλουν γλυκά στους συγγενείς που αγαπούν ή τους φίλους που τους εξυπηρέτησαν. Έχουν όμως και αξιοπρέπεια. Γι' αυτό θα μαυρίσουν στην κάλπη αυτούς που τους υποτιμούν και το τους στείλουν στα έδρανα της Δημοτικής Αντιδημοκρατίας, εκείνους που τους υπολογίζουν και τους σέβονται. Φαίνεται ήδη αυτό. Τα μηνύματα που φτάνουν σε εμάς από κάθε σημείο του Δήμου μας, αυτό λένε. Είμαστε το καινούριο, το νέο, το διαφορετικό. Είμαστε αυτό ακριβώς που αναζητάει η κοινωνία. Είμαστε η ελπίδα. Αξιοποιήστε πλήρως τις μέρες που απομένουν. Τρέξτε παντού, σε κάθε χωριό, σε κάθε γειτονιά, σε κάθε σπίτι, σε κάθε δημότη. Πόρτα-πόρτα μεταφέρετε το μήνυμα της ελπίδας. Είμαστε ήδη νικητές. Ζήτω η ελεύθερη δημότης Μαλεβιζίου.